Η πολιτική ζωή της Ελλάδας έχει ταραχτεί από σκάνδαλα που συντάραξαν την κοινή γνώμη, έφεραν κρίσεις σε κυβερνήσεις και στιγμάτισαν το πολιτικό τοπίο της χώρας. Είμαι η Φιλίππα Βλαστού και σε αυτό το επεισόδιο του podcast Listaholics θα ακούσουμε 8 από τα μεγαλύτερα πολιτικά σκάνδαλα των τελευταίων δεκαετιών. Στο νούμερο 8, Τζοχατζόπουλος και εξοπλιστικά. Ο Άκης Τζοχατζόπουλος, που ήταν πρώην Υπουργός Εθνικής Άμυνας κυρίως δεκαετία του 1990, κατηγορήθηκε για εμπλοκή σε ένα μεγάλο σκάνδαλο μιζών που αφορούσε εξοπλιστικά προγράμματα της χώρας. Η υπόθεση αφορούσε τη λήψη παράνομων χρημάτων, οι λεγόμενες μίζες, από προμηθευτές όπλων καθώς και ξέπλυμα χρήματος μέσω εταιριών και offshore. Το 2013, ο Τζοχατζόπουλος καταδικάστηκε σε φυλάκιση για ξέπλυμα χρήματος και δωροδοκία, καθιστώντας τον πρώτο πρώην Υπουργό της Μεταπολίτευσης που φυλακίστηκε για σκάνδαλο εξοπλιστικών. Στο νούμερο 7, το μαύρο στην ΕΡΤ. Το 2013, η κυβέρνηση Σαμαρά έκλεισε ξαφνικά την ΕΡΤ με πράξη νομοθετικού περιεχομένου, επικαλούμενη την ανάγκη για εξυγχρονισμό και εξοικονόμηση πόρων στο δημόσιο ραδιοτηλεοπτικό τομέα. Η κίνηση αυτή προκάλεσε βροχή κατηγοριών για περιορισμό της ελευθερίας του τύπου. Η ΕΡΤ άνοιξε ξανά το 2015, όταν στην εξουσία ήταν ο ΣΥΡΙΖΑ, και αξίζει να πούμε πως το Ευρωπαϊκό Δικαστήριο Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων καταδίκασε την Ελλάδα γιατί θεώρησε πως παραβιάστηκε η ελευθερία της έκφρασης λόγω του κλεισίματος της ΕΡΤ. Στο νούμερο 6, το χρηματιστήριο. Το 1999, χιλιάδες μικροεπενδυτές έχασαν τις αποταμιεύσεις τους όταν έσκασε η φούσκα του χρηματιστηρίου Αθηνών. Πολλές μετοχές αποδείχτηκαν υπερτιμημένες ή χωρίς αντίκρισμα. Η υπόθεση προκάλεσε έντονη κοινωνική δυσαρέσκεια, όμως δεν αποδόθηκαν ευθύνες σε πολιτικά πρόσωπα. Πολλοί τη συνδέουν με το προεκλογικό κλίμα της εποχής και την κυβέρνηση Σιμίτη, χωρίς όμως να τεκμηριωθεί η πολιτική εμπλοκή. Στο νούμερο 5, το σκάνδαλο των παρακολουθήσεων. Το 2022 αποκαλύφθηκε ότι η Εθνική Υπηρεσία Πληροφοριών παρακολουθούσε πολιτικά πρόσωπα και δημοσιογράφους. Παράλληλα, ήρθε στο φως η χρήση του κακόβουλου λογισμικού Predator, χωρίς να έχει αποδειχθεί άμεση εμπλοκή της κυβέρνησης Μητσοτάκη στη λειτουργία του. Η υπόθεση προκάλεσε πολιτική θύελλα, οδηγώντας στην παραίτηση του διοικητή της ΕΥΠ και του Γενικού Γραμματέα του Πρωθυπουργού. Στο νούμερο 4, η υπόθεση βατοπεδίου. Το ελληνικό δημόσιο προχώρησε σε ανταλλαγές ακινήτων υψηλής αξίας με εκτάσεις της Μονής Βατοπεδίου, η εμπορική αξία των οποίων αμφισβητήθηκε έντονα. Η υπόθεση προκάλεσε σημαντική πολιτική φθορά στη τότε κυβέρνηση Καραμαλή και συνέβαλε στην απώλεια εμπιστοσύνης από ένα μέρος της κοινής γνώμης. Ήταν ένα από τα σκάνδαλα που συνέβαλαν στην ήττα της Νέας Δημοκρατίας στις εκλογές του 2009. Τελικά η δικαιοσύνη δεν απέδωσε ποινικές ευθύνες σε πολιτικά πρόσωπα, ωστόσο η υπόθεση είχε ισχυρό πολιτικό και κοινωνικό αντίκτυπο. Στο νούμερο 3, Νοβάρτης. Η φαρμακευτική εταιρεία Νοβάρτης κατηγορήθηκε για σύστημα δωροδοκίας με σκοπό την υπερτιμολόγηση φαρμάκων και την ευνοϊκή μεταχείρισή της στο Εθνικό Σύστημα Υγείας. Η υπόθεση άρχισε να διερευνάται στην Ελλάδα το 2016-2017 και ενεπλάκησαν τα ονόματα 10 πολιτικών προσώπων, ανάμεσά τους πρώην πρωθυπουργοί και υπουργοί. Η υπόθεση προκάλεσε έντονη πολιτική αντιπαράθεση με καταγγελίες για σκευωρία και εργαλειοποίηση. Αρκετές υποθέσεις τέθηκαν στο αρχείο λόγω έλλειψης αποδείξεων και κανένας πολιτικός δεν καταδικάστηκε. Να σημειωθεί ότι η Νοβάρτης κατέβαλε στη ΣΥΠΑ πρόστιμο $347 εκατομμυρίων για διεθνείς υποθέσεις διαφθοράς. Στο νούμερο 2, το σκάνδαλο Siemens. Η γερμανική πολυεθνική Siemens φέρεται να είχε δωροδοκίσει Έλληνες αξιωματούχους και στελέχη δημόσιων οργανισμών, προκειμένου να εξασφαλίσει δημόσιες συμβάσεις, μεταξύ άλλων για τα τηλεεπικοινωνιακά και συστήματα ασφαλείας των Ολυμπιακών Αγώνων του 2004. Η υπόθεση άρχισε να ανακαλύπτεται το 2006, αν και η δράση τοποθετείται κυρίως στις δεκαετίες του 1990 και στις αρχές του 2000, και οδήγησε σε μακροχρόνιες έρευνες και δίκες. Αν και έγιναν κάποιες καταδίκες στελεχών της Siemens Ελλάδας και Γερμανίας, δεν αποδόθηκαν ευθύνες σε πολιτικά πρόσωπα, ενώ πολλά στοιχεία δεν αποσαφηνίστηκαν πλήρως. Το σκάνδαλο θεωρείται ένα από τα μεγαλύτερα στην Ελλάδα όσον αφορά τη διαφθορά και τις υπόγειες διαδρομές χρημάτων μεταξύ ιδιωτικών συμφερόντων και του κρατικού μηχανισμού. Στο νούμερο 1, το σκάνδαλο Κοσκοτά. Ο Γιώργος Κοσκοτάς, ιδιοκτήτης της Τράπεζας Κρήτης,
κατηγορήθηκε για υπεξαίρεση περίπου 30 δισεκατομμυρίων δραχμών από την τράπεζα. Το όνομα του τότε πρωθυπουργού, Ανδρέα Παπανδρέου, ενεπλάκη, γεγονός που ενίσχυσε την πολιτική κρίση της περίοδου. Υπήρχαν ισχυρές υποψίες για χρηματοδότηση του Πασόκ μέσω του Κοσκοτά. Ωστόσο, δεν αποδείχτηκε ποτέ άμεση εμπλοκή του ίδιου του Παπανδρέου. Το σκάνδαλο ξέσπασε το 1988 και κορυφώθηκε λίγο πριν τις εκλογές του 1989, όταν η Βουλή αποφάσισε την παραπομπή του Ανδρέα Παπανδρέου στο ειδικό δικαστήριο, όπου τελικά αθώθηκε. Κάπου εδώ φτάσαμε στο τέλος του επεισοδίου. Τα σκάνδαλα που ακούσαμε δείχνουν μια επαναλαμβανόμενη ιστορία διαφθοράς, διαπλοκής και ατιμωρησίας στην Ελλάδα. Αν σας άρεσε το podcast, μπορείτε να μας ακολουθήσετε στο Spotify και στο Apple Podcast. Καλή συνέχεια!